Είμαστε έτοιμοι. Καλή σας τύχη και στην κλήρωση του πρώτου. Η κληροτέδα του πρώτου είναι εδώ. Να απελευθερωθούν τα σφαιρίδια. Πρώτος αριθμός το 6. Δεύτερος αριθμός το 4. Τρίτος αριθμός το 8. Τέταρτος αριθμός το 9. Πέμπτος αριθμός το 2. Έκτος αριθμός το 5. Έβδομος και τελευταίος αριθμός το 5. Ψάχναμε έναν τυχερό επταψήφιο αριθμό. Βρήκαμε έναν τυχερό επταψήφιο αριθμό και θα σας πω αμέσως ποιοι είναι αυτοί οι τυχεροί αριθμοί. 6, 4, 8, 9, 2, 5, 5. Επαναλαμβάνω. 6, 4, 8, 9, 2, 5, 5. Σας υπενθυμίζω και τους αριθμούς Joker που κληρώθηκαν πριν από λίγο. 2, 30, 32, 40, 41, Joker ο αριθμός 16. Από όλους εμάς, καλή σας νύχτα. Επόμενη κλήρωση είναι αύριο, Πέμπτη, με Joker και πρώτο, με το Joker να μοιράζει στην πρώτη κατηγορία 600.000 ευρώ τουλάχιστον. Μέχρι τότε, ζήσε το παιχνίδι!